Για δεύτερη φορά. Καλά. Δεν είμαι μαϊμούνες. Δεν είμαι μαϊμούνες. Είμαι... Είμαι άνθρωπος είμαι. Εσείς είστε από εδώ, Σαλονικιά, Σαλονικιά είστε. Σαλονίκη, συγγνώμη, Λέω Σαλονικιά είστε, Σαλονικιά, βέβαια, Σαλονικιά. Κοφάλαρο είσαι. Έχουν πει από το σπίτι να μην μιλάς όταν βγαίνεις στη σκηνή. Τι είσαι, μωρέ, κοφό. Κοφάλαρο είσαι. Εδώ είσαι, Σαλονικιά, ναι, βέβαια, λίγο. Δεν λέω, τι, τώρα βέβαια. Τι ομιλητική που είναι. Έχει μια... Τώρα κατάλαβα, είστε του Γέστηγα, Yes, tourist. Excuse me. Δεν το understand αμέσως. Τώρα αντιλαμβάνομαι ότι είστε τουρίστρια, ξένοι. Λάθος δρόμο πήρατε, αλλού είναι τα αρχαία. Εδώ είναι άλλα αρχαία. Εδώ είναι θέατρο. Και εγώ ηθοποιώ για να κάνω τον κόσμο από κάτω να κάνει μπρο. Understand bro? No, understand. Wow. Σου λένε ότι μάλλον. Στα πω αγγλικά. Άντρας. Understand άντρας? No, understand. Τι λέει μωρή? Μην το βλέπεις που είναι πλακέ. Από μέσα εντάξει είναι σμικτό. Είναι κανονικό. Free. Ένα φλιτζανάκι δεξιά, άλλο ένα φλιτζανάκι αριστερά και στη μέση τσαγέρα. Πότε θέλετε να σου σκεράσω τσάι? Γίνεται τσάι. Καθόλου. Δεν μιλάω αγγλικά και δεν... Εγώ άντρας, οκ, άντρας, άντρας. You woman, οκ? Woman. Είσαι woman. Οκ, woman. Αλλήμον, τι θα σου να άμα δεν ήσουν woman, εσύ. Δεν το. Woman. Αλλήμον, έχω τρέ. Δεν λέμε τώρα. Μισό λεπτό να δω και κάτω. Έχεις κι άλλο, ρε. Έχει δύο. Εγώ σε νικάω, έχω τρία. Μην το βλέπεις που είναι πλακέ. Από μέσα κάνει κούρμπα. Εσύ είσαι woman, οκ? Εγώ είμαι άντρας, οκ?
Οκ, εσύ που είσαι γούμα, ξαπλωθέμαι κατά χαμένα ένα σκαλέ, εγώ να σε αρρωγαμέ μέχρι να σου πω τα φαρέκια. Στο πατρικά. Please, ξαπλωσέμαι. Δεν καταλαβαίνεις. No understand. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό, δεν. Παιδί μου, είσαι woman, οκ? Τουρίστρια. Tourist. Εδώ στη Θεσσαλονίκη, τις τουρίστριες, ο χοντρός τις περιποιείται. Στέλνει τώρα, περιποίηση. No. Καθόλου. Ποτέ. Oh my God. Έχασε τη γάτα μου. Δηλαδή, είσαι παρθέν. Oh yes. Ψάχνει Παρθενών. Τι λες μωρή μαλάκο, άλλο ρωτάω. Αν είσαι παρθέν, παιδί μου, παρθέν. Πώς να σου δείξω τώρα, είναι κάπως έτσι. Άμα είναι έτσι, είναι παρθέν. Άμα είναι έτσι, είναι κουφαλέν. Παρθέν, κουφαλέν. Δεν καταλαβαίνω, no understand, No understand. What is this? Δύο φορές. Τι δύο φορές, μία και αυτή η άλλη. Το μήνα, μια φορά άμα θες. Ρε παιδί μου, αν είσαι παρθέν. Εδώ, παρθέν. Δεν τον έχεις φάει ποτέ. Δεν έχει περάσει κανένα κουλούπι, καμιά μύγα, κάτι. Μωρή Παρθένα, πώς λέμε Παρθένα Μαρία, Κρίστο. Yes, Christo. Έτσι στο διάλο. Christo. Μόλις δεν αφήνεις τον Χρήστο να έρθει στον Μπαρμπαστάθη.